Ο Κάρτο ξεφτύλισε το Λίγδα. Καλά. Έχουμε πει και έχουμε ξαναπεί, δεν είναι δύσκολο να τον ξεφτυλίσεις. Δεν είναι ρε μαλάκης κανένα φιντάνι, ούτε κανένα wow character, ξέρω εγώ. Είναι σαν να σου λέει γάμα με. Στο επιτρέπω full. Και όχι απλά αυτό, θα σου δώσω και πάτημα. Θα του γαμάμε, φτάνει ρε με τον καημένο. Τον καημένο εννοώ, καημένο που τον έχετε κάνει έτσι, μα φτάνει ρε, εντάξει. Είπαμε τον κράξαμε μία-δύο. Είδα μαλάκα το γαμίσαν όλοι, τον ξεσκίσανε. Άστονα ρε φίλε, γιατί δεν είναι ωραίο. Αυτό λέγεται ρε μαλάκες bullying, ιντερνετικό. Είμαστε συνένοχοι σε αυτό. Παιδιά, συμμετέχουμε σε ένα μαζικό bullying. Είναι κακό αυτό που κάνουμε. Πρέπει να το σταματήσουμε. Να ξέρετε, όλοι μαζί μπορούμε. Όποιος να φέρει λίγα πάλι έφυγε στο παπάρια μας. Είναι μαζικό bullying αυτό. Φίλε μου 05. Ποιος γαμάει τον toaster μαλάκης, πολύ βαρετός. Εντάξει, πολύ βαρετός. Και αυτοί που δεν είναι πολύ βαρετοί τους είδα.